Θέλω να πιστεύω πως ναι, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην γίνει. Ούτως ή άλλως θα είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για την ίδια την επιχείρηση, ώστε να το χρησιμοποιήσει και εκείνη προς όφελός της. Ναι, νομίζω ότι θα υπάρχει σίγουρα μία αξία στην όποια εργασία, γιατί θα πρέπει σίγουρα θεωρητικά μοντέλα να μπορούμε να τα εφαρμόσουμε στη σύγχρονη πραγματικότητα και στην επιχειρησιακή πραγματικότητα. Θέλω να πιστεύω πως ναι, γιατί παράλληλα θα κάνω και μία παρουσίαση στην ίδια την εταιρεία και θα ζητήσω και τις γνώμες πάνω απ' όλα του ιδιοκτήτη αλλά και του διευθυντή του τμήματός μου. Κοίτα, ο βασικός στόχος σίγουρα είναι να δώσει κύρος σε μένα στην εμβολιαστική αγορά και ελπίζω να προσπαθήσει να υιοθετηθεί από την εταιρεία μου. Η διπλωματική εργασία, επειδή θα γίνει πάνω σε θέματα της εταιρείας, σίγουρα θα αναδείξει τυχόν προβλήματα και θα μπορέσουμε να βρούμε και λύσεις στο πρόβλημα αυτό.